Και τώρα ξέρω τι θα μου πεις. Α, θα μου πεις ότι σε έχω αφήσει λίγο λάσκα. Ναι, σε έχω αφήσει λίγο λάσκα να κάνει διακοπές. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή δεν κάνω διακοπές. Αυτή τη στιγμή είμαι πάνω κάτω, βορρά-νότο στην Κέρκυρα για να τους φτιάξω τις μέσες. Κάποιος από τους δυο μας να κάνει διακοπές. Και αυτός θα είσαι εσύ. Εσύ θα είσαι. Γιατί εγώ δεν θα είμαι από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή ίσα που πηγαίνω τα παιδιά για μπάνιο και γυρνάω για να κάνω χειροπρακτικές. Πέρα δόθε. Δηλαδή το τι χιλιόμετρο έχω κάνει πολύ χιλιόμετρο. Α, πολύ χιλιόμετρο. Αν έχω κάνει κάτι σε αυτή την Κέρκυρα, είναι χιλιόμετρο. Αυτό. Είναι χιλιόμετρο. Πολύ χιλιόμετρο. Πέρα δόθε. Και σε έχω αφήσει λίγο λάσκα γιατί τα βίντεο δεν είναι προηγούμενο, μάνα μου. Θα μου πεις γιατί τα κάνω μόνο στο αμάξι. Εδώ θα με βλέπεις. Ό,τι είναι από Κέρκυρα θα το βλέπεις εδώ στο αμάξι. Όλο το υπόλοιπο δεν θα το δεις μαζί μου. Σκέψου ότι είμαι τώρα ένα μήνα εδώ στο Λιστόν. Δεν έχω πάει να πιω καφέ. Όχι σου λέει. Τι να κάνεις τον καφέ στο Λιστόν? Όχι, θα πας να φτιάξεις μέση. Θα πας να φτιάξεις αυγένα. Αυτό θα πας. Θα πας. Όμω θα πας να φτιάξεις ισχύα. Σήμερα έχω ισχύα. Τώρα πάω. Κάπου αυτό. Όπα. Γιατί έχουμε και εμείς μια αξιοπρέπεια και δεν θέλουμε, λυπόμαστε και μας πονάω. Τι να τον αφήσεις να πονάει τώρα τον Χριστιανό? Πάει κάνεις μπάνιο εσύ? Δεν γίνεται. Δηλαδή το σέβεσαι λίγο, κατάλαβε, και πας. Δεν έχεις να... τα πράγματα είναι μετρημένα κουκιά και δεν τα τρώω τα κουκιά, οπότε έχουν μείνει μετρημένα. Λάθος.